Είναι γκέι, είναι γκέι. Πάει με άντρες. Είναι για την Τίλο. Ξεκίνησα από αυτόν εδώ, εδώ τους πήρα όλους. Εδώ τους έχετε πει. Πρώτη ηλικίου. Πρώτη. Βασικά τους γραμμίζουν ακόμα 6 δεν Πάνω όλα τα πίσω δεν βλέπω. Εγώ προσωπικά έχω τα Πολυτεχνείο. Πρώτη ηλικίου. Αυτός πάει πολυτεχνείο. Εγώ είμαι στο στρατό. Όταν δεν πίσω πετάμε και Και μαλάκα, η πανάρι και μαλάκα. εγώ θα πάει στο αυτό, δεν θα πάει εδώ. Τώρα είναι διευθυντής. Είναι στα κάπου. Ξέρετε τι γράφεις. Τραγμάλα σου. Ναι, τι πανεπιστήμιο. Αφού είναι διευθυντής στο κάπου το λέμε. Εγώ εδώ είμαι διευθυντής ελληνικός στην Μασίμπα. Μαμόδερδες εσύ Μίτσο. Στο Μπούσον είναι. Άκουσες δε. Παιδιά έχετε. Παιδιά έχετε. Τι κάνετε όλοι μου εσύ. Τον προγραμματίσετε. Να σας ζήσουν. Σε τη δουλειά τη δικιά μου. Σε ποια τράπεζα. Μαθή. Άντε γεια. Άντε γεια. Στη Μαθή είμαι εγώ. Εγώ. Συγγνώμη, ξέρετε πολλούς 25 χρονών να πηγαίνουν λύκειο. Ναι. Πού είμαστε ρε μαλάκι, θα βλέπουμε. Θα βάζεις λίγο να βλέπουμε που είμαστε. Ή ξέρω εγώ. Έχει τώρα δεν δουλεύει το ένα. Το Λάτσι, το Ρουσόπουλο. Αυτοί δύο είναι ποιοι. Ο ένας είναι ο άλλος και ο πατέρα. Έχω στήσει. Εγώ μένω στην πλατεία Δικαίου. Εσύ να μου πέταγες τι πήρα. Έχω και εδώ στήσει. Έχω παντού στήσει. Δεν το κάνει. Δεν είναι ζάκα, το κατάγεις. Ωραίο καπέλο. Ωραίο είναι, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Άγγελε παιδιά. Ο Μαμακάρης. Πλατεία Αμερικής. Όχι, το τάφα. Όχι, σχολιάτσι είμαστε, σχολιάτσι. Σχολιάτσι είμαστε. Ανοίξτε την πόρτα. Ανοίξτε λίγο, θέλει να κατέβει μια κυρία. Άνοιξε πίσω! Άνοιξε! Ανοίξτε ρε! Γεια σας. Γεια σας! Γεια σας. Άντε γεια! Έλα!